καλησπέρα σε όλους, σε όλα τα νέα πρόσωπα που βλέπω δεν ξέρω σχεδόν κανένα. Οπότε καλησπέρα σε όλα τα καινούργια μέλη και ελπίζω να μην σας τρομάξουμε πολύ και να ξανάρθετε τις επόμενες φορές. Λοιπόν, σήμερα θα συζητήσουμε το θέμα ότι οι πολίτες δικαιούνται να γνωρίζουν την ιδιωτική ζωή των δημοσίων προσώπων και όσων επιθυμούν να αναλάβουν δημόσια αξιώματα. Καλό θα ήταν να ξέρουμε σε τι πλαίσιο θα κινηθεί η συζήτηση να δώσουμε έναν αρχικό ορισμό του θέματος. Λοιπόν, ως πολίτες, όπως ξέρετε όλοι, αναφερόμαστε σε οποιοδήποτε άνθρωπο θέλει πολιτικά δικαιώματα. Και γενικότερα του αρέσει, επιθυμεί να ασχολείται με τα κοινά. Τώρα, με τη λέξη δικαιούνται, εννοούμε ότι είναι ηθικά, σωστό και επιβεβλημένο να γνωρίζουν την ιδιωτική ζωή των δημοσίων προσώπων και όσων επιθυμούν να λάβουν δημόσια αξιώματα. Με τον όρο ιδιωτική ζωή δεν θέλουμε φυσικά να αναφερθούμε στις διάφορες σεξουαλικές προτιμήσεις ή σε οποιαδήποτε ιδιαίτερα προσωπικά θέματα. Αναφερόμαστε κυρίως στην οικονομική τους κατάσταση και στις διάφορες κοινωνικές τους και ιδεολογικές τους πεποιθήσεις. Όσον αφορά με τα δημόσια πρόσωπα, εννοούμε φυσικά πρόσωπα που ασχολούνται και επηρεάζουν την πολιτική ζωή της χώρας, την οικονομική ζωή, την κοινωνική ζωή, καταλαβαίνετε. Δημόσια αξιώματα, όσοι αυτοί οι οποίοι θέλουν να καταλάβουν δημόσια αξιώματα είναι οι διάφοροι υποψήφοι πολιτικοί, δηλαδή υποψήφοι είτε σε πιο τοπικό επίπεδο όπως δήμαρχοι, νομάρχες, περιφερειάρχες ή όπως χωρίζονται, είτε ανώτεροι πολιτικοί, ακόμα όμως και υποψήφοι κάποιων μεγάλων κοινωνικών ομάδων, διαφόρων λόμπι, ας πούμε, που επηρεάζουν την κοινωνική ζωή της χώρας. Λοιπόν, εμείς ως πρώτη ομάδα λοιπόν πιστεύουμε ότι οι πολίτες δικαιούνται να γνωρίζουν την ιδιωτική ζωή των δημοσίων προσώπων και όσων επιθυμούν να αναλάβουν δημόσια αξιώματα. Και το πιστεύουμε αυτό διότι θεωρούμε ότι είναι ηθικά επιβεβλημένο τόσο για τους ίδιους τους πολίτες να το γνωρίζουν, αλλά κάνει καλό και στους πολιτικούς να γνωρίζουν οι πολίτες για ποιο λόγο την ιδιωτική του ζωή. Εγώ λοιπόν ως πρώτο μέλος της ομάδας του λόγου θα σας αναπτύξω για ποιο λόγο είναι καλό για τους ίδιους τους πολιτικούς να γνωρίζουν οι πολίτες στους οποίους υπευθύνονται μερικά πράγματα για την ιδιωτική του ζωή. Λοιπόν, όπως γνωρίζετε όλοι, ειδικά σε αυτή την περίοδο της κρίσης, βρισκόμαστε σε πολιτικό επίπεδο σε καταστάσεις λιγάκι ακραίες. Υπάρχει μια γενικότερη απαξίωση απέναντι στο πολιτικό σύστημα. Όλοι οι πολιτικοί έχουν μπει σε ένα τσουβάλι, ότι όλοι είναι διεφθαρμένοι, όλοι κλέβουν χρήματα, όλοι είναι ανάξιοι. Έχετε να ρωτήσετε σε αυτό το λόγο. Λοιπόν, επομένως, εμείς θα σας δείξουμε για ποιο λόγο θα βοηθήσει να βγούμε από όλη αυτή τη φάση αμφισβήτησης. Παρακαλώ πολύ γρήγορα. Λέτε ότι θέλετε να γνωρίζουμε την οικονομική τους κατάσταση. Δεν υπάρχει από την αίσθηση. Λέτε ότι να γνωρίζουμε τι κάνουν στην κοινωνική τους ζωή. Αυτό είναι η ιδιωτική τους ζωή και θέλετε να γνωρίζουμε και τις πεποιθήσεις τους. Αφού αυτό ακριβώς μας λένε στην πολιτική τους καμπάνια για τις πεποιθήσεις τους. Η πολιτική τους καμπάνια δεν έχει να κάνει με τις δικές τους προσωπικές πεποιθήσεις τους άτομα, αλλά έχει να κάνει με το τι πιστεύουν και το τι θα ήταν καλό στο κοινωνικό σύνολο και τα θέματα που αφορούν το κοινωνικό σύνολο. Επίσης, υπάρχει γενικότερη αμφισβήτηση για το πόθεν έσχεση γιατί βλέπουμε τις διάφορες λίστες που βγαίνουν τον τελευταίο καιρό, άρα ίσως δεν είναι τόσο διαφανή τα πράγματα. Θα προχωρήσω όμως στην επιχειρηματολογία μου, λοιπόν. Πρώτα απ' όλα, άμα γίνεται γνωστή η ιδιωτική ζωή των διαφόρων πολιτικών και μέσα σε αυτά κυρίως τα θέματα τα οικονομικά και της οικονομικής τους κατάστασης, θα μπορέσει ο κάθε πολιτικός να βγάλει από πάνω του το στίγμα της διαφθοράς. Δεν γίνεται να μπαίνουν όλοι στο τσουβάλι των διεφθαρμένων. Κάποιος ο οποίος δεν είναι διεφθαρμένος, δεν έχει κλέψει ποτέ του χρήματα, θα μπορέσει με αυτόν τον τρόπο να αποδείξει ότι κύριε, εγώ είμαι τίμιος. Στο κάτω-κάτω εδώ πέρα κολλάει λίγο και η παροιμία που λέγανε παλιά ότι η γυναίκα του Κέσσαρα δεν πρέπει μόνο να είναι, αλλά να φαίνεται και τίμια. Έτσι έχει την ευκαιρία ο πολιτικός να φαίνεται και να αποδεικνύει ότι είναι τίμιος και έτσι να αποτάσει το στίγμα της αμφισβήτησης που υπάρχει εναντίον του. Επίσης, με αυτόν τον τρόπο θα σταματήσει η γενικότερη οικογενειοκρατία στο πολιτικό σύστημα. Βλέπουμε μέχρι στιγμής ότι τα παιδιά, τα ανήψια, τα εγγόνια των διαφόρων πολιτικών συνέχισαν να λαμβάνουν πολιτικά αξιώματα διότι είχαν τις διάφορες διασυνδέσεις, είχαν τους γονείς τους και όχι απαραίτητα επειδή το άρχισαν. Γνωρίζοντας λοιπόν την ιδιωτική του ζωή και τον τρόπο με τον οποίο κατόρθωσαν να φτάσουν σε αυτό το επίπεδο, θα μπορέσει ο κόσμος να σταματήσει να ψηφίζει τα παιδιά του πολιτικού που ψήφιζε μερικά χρόνια πριν, διότι θα φαίνεται ότι δεν αξίζει. Έτσι, θα υπάρχει πολύ μεγαλύτερη γενικότερα αξιοκρατία. Δηλαδή, ο καλύτερος θα μπορέσει να επιβραβευτεί και θα νιώθει και οποιοσδήποτε, ο οποίος θέλει να αναλάβει πολιτικό αξίωμα, αλλά τον απέκλειπε το γεγονός ότι για να μπορέσει να μπει στην πολιτική θα έπρεπε να έχει ένα σωρό διασυνδέσεις και με επιχειρηματικούς κύκλους και με διάφορους οικονομικούς κύκλους και με κοινωνικούς, θα νιώθει ότι αν πραγματικά οι ιδέες του είναι άξιες να αναφερθούν και αν πραγματικά αυτό που πρεσβεύει θεωρεί ότι μπορεί να κάνει καλό στο κοινωνικό σύστημα.
μισό λεπτάκι, θεωρεί ότι μπορεί να κάνει καλό στο κοινωνικό σύνολο, θα έχει τη δυνατότητα με αυτόν τον τρόπο να αποδείξει ότι ναι, είναι ο καλύτερος διότι συμφωνώ μαζί σας οικονομικά, συμφωνώ μαζί σας κοινωνικά, έχουμε τις ίδιες κοινωνικές πεποιθήσεις, έχουμε την ίδια τιμιότητα και θα μπορέσει να τους αναλάβει. Παρακαλώ πολύ, πείτε μου. Έχει παραστρέψει ότι είμαστε στο λεπτό. Ναι. Άρα μπορώ να μην ερώτηση. Όχι, εντάξει, προχωρά. Ωραία, εφόσον είμαστε στο τελευταίο λεπτό, να κάνουμε μια μικρή σύνοψη του ουσιαστικού σας είπα. Σας ανέπτυξα για ποιο λόγο κάνει καλό για τους ίδιους τους πολιτικούς το να γνωρίζουν οι πολίτες την ιδιωτική του ζωή. Κάνει καλό διότι θα μπορέσουν να ξεφύγουν από το γενικότερο κλίμα αμφισβήτησης που επικρατεί και την πεποίθηση της αναξιοκρατίας και της διαφθοράς. Κάνει καλό διότι θα μπορέσουν να ανεβούν στην πολιτική σκηνή με βάση τις ικανότητές τους, με βάση τις πεποιθήσεις τους και όχι με βάση τις διασυνδέσεις που μπορεί να έχουν και να αποκρύπτουν. Και θα σταματήσει επιτέλους αυτή η αναξιοκρατία και η οικογενειοκρατία. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλώ με το πρώτο μέρος από τη μεριά του αντίλογου να συνεχίσει τον αγώνα. Τέσσερις. Χαίρετε κύριε Συντηρή. Είμαι εδώ για να αντικρούσω όλα όσα ακουστήκαμε. Θα αρχίσω πρώτα απ' όλα λέγοντας ότι δέχομαι αυτόν τον ορισμό, αν και δεν μου άρεσε, και να πω ότι η θέση της ομάδας μας είναι ακριβώς το αντίθετο, ότι δεν πρέπει να αναγκάσουμε τους πολιτικούς να δημοσιεύουν όλα αυτά που ζήτησε η κυβέρνηση. Για να ασχοληθούμε λίγο πρώτα με τα επιχειρήματά σας. Μάλλον από τον ορισμό. Είπατε πως η οικονομική κατάσταση θέλετε αυτό να δημοσιεύετε. Το πόθεν έσχες δεν σας κάνει. Κοιτάξτε, γενικότερα και με τις offshore πλέον είναι δύσκολο να αποκαλυφθούν πολλά πράγματα. Ο πολιτικός θα βρει τρόπους, νομίζω αλλιώς μπορεί να βραχθεί η διαφθορά με άλλα μέσα. Δεύτερον, μας είπατε ότι πρέπει να δημοσιεύει τις κοινωνικές του πεποιθήσεις. Ο κάθε πολιτικός έχει ήδη μια σελίδα κοινωνικής δικτύωσης όπως είναι το Facebook, το Twitter, αλλά και την προσωπική του σελίδα που λέει για τις απόψεις του, λέει για το έργο του, ένα βιογραφικό. Ο κόσμος ήδη μπορεί να ξέρει για όποιον πολιτικό θέλει το ποιες είναι οι κοινωνικές του πεποιθήσεις. Δεν χρειάζεται εσείς να τον αναγκάσετε, αλλά θα. Όχι, ευχαριστώ τώρα. Θα επεκταθώ και περισσότερο στην επιχειρηματολογία μου. Λοιπόν, μας είπατε ότι θα φύγει αυτό το στίγμα της διαφθοράς. Όποιος πολιτικός δεν θέλει να έχει το στίγμα της διαφθοράς, μπορεί μόνος του να πει: εγώ αυτά έχω, αυτά είναι. Πολλοί πολιτικοί είναι που δημοσιεύουν το τι καταθέσεις έχουν. Αν θέλει κάποιος, εμείς δεν έχουμε το δικαίωμα, όπως θα σας αποδείξω αργότερα, να τους αναγκάσουμε. Έτοιμα παρέμβαση. Όχι, ευχαριστώ. Επίσης, πραγματικά δεν έχω καταλάβει, φαντάζομαι ότι θα μπορεί ο δεύτερος να μας το εξηγήσει λίγο καλύτερα, πώς θα πατάξουμε έτσι την οικογενειοκρατία. Δηλαδή, αυτό δεν το κατάλαβα. Δηλαδή, θα πρέπει η οικογενειοκρατία δεν πατάστε με το να δημοσιοποιούμε το ποια είναι η κοινωνική του ζωή, το ποιος, ποια είναι τα οικονομικά τους. Απλώς ο κόσμος πρέπει να καταλάβει να μην ψηφίζει τους ίδιους κατά πατέρα, μετά γιο, μετά εγγόνια, ανήψη και όλα αυτά. Λοιπόν, τώρα ξέρουμε τα επιχειρήματά μας. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, γιατί δεν πρέπει να γίνει αυτό. Γιατί μπορεί απλούστατα αυτό το μέτρο να καταλήξει εντελώς παραπλανητικό. Να γίνει ένα μέσο προπαγάνδας. Με το να αναγκάζετε τον κάθε πολιτικό να σας λέει ποιες είναι οι κοινωνικές του πεποιθήσεις, ποια είναι η οικονομική του κατάσταση, του δίνεται μια πολύ ωραία ευκαιρία να δημοσιεύει ψευδή στοιχεία, να το κάνει σαν μια έκθεση ιδεών της έκθεσης δημοτικού, να λέει ότι εγώ έχω αυτές τις ωραίες απόψεις και όλα αυτά. Έτοιμα ερώτηση. Ούτως ή άλλως οι διάφοροι λαϊκοί τους πολιτικοί σήμερα αυτό δεν κάνουν, βγαίνουν δηλαδή έξω και μας λένε ότι εγώ πιστεύω αυτό και στην ουσία κάνουν άλλα, άμα γνωρίζουν τις πραγματικές του πεποιθήσεις, δεν το φύγουμε. Από μόνοι τους, όπως λέτε εσείς, μας λένε ψέματα. Αν τους αναγκάσετε να μας λένε ποια είναι η πεποίθησή τους, μαντέψτε ότι θα μας λένε περισσότερα ψέματα. Δεν θα λύσετε κάτι, απλώς θα τους βάζετε υποχρεωτικά τυπικά να γράφουν μια εκθεσούλα εδώ για ποιες είναι οι κοινωνικές του πεποιθήσεις, να δημοσιεύουν κάποια στοιχεία για την οικονομική του κατάσταση, για το ποιες είναι οι διασυνδέσεις τους, όπου αυτό δεν γίνεται από δημοσίευσεις. Δηλαδή, όσο και να τους πιέσουμε, δεν γίνεται κανένας να σου πει ακριβώς τι σκέφτεται. Δεν μπορείς να το τσεκάρεις τόσο εύκολα. Υπάρχουν μέσα για να κρύψεις
τα οικονομικά σου, τις διασυνδέσεις σου, προφανώς, και το ποιες είναι οι πεποιθήσεις σου και ποιοι είναι οι απότεροι στόχοι. Για παράδειγμα, με ποιο τρόπο, με το μέτρο σας, θα μπορούσαμε να είχαμε αποφύγει το εξής. Θα φέρω ένα παράδειγμα. Το 2009 ψηφίστηκε από Παπανδρέου, μας έλεγε ότι όχι, εμείς θα πάμε την Ελλάδα μπροστά και μετά μας έφερε στο μνημόνιο. Δεν μας είχε πει τίποτα πριν. Δηλαδή, εσείς με το μέτρο σας πιστεύετε ότι θα μας είχε αποκαλυφθεί από πριν ότι θα πηγαίναμε στο μνημόνιο? Δεν ξέρω. Θα μπορούσαμε να ξέρουμε ότι έχει κάποιες επισκέψεις με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, όπως έχουν και όλοι οι άλλοι πολιτικοί. Αυτό όμως δεν θα μας έλεγε κάτι για το ποιες είναι οι βλέψεις του, οι οποίες είναι μέσα στο μυαλό του και δεν μπορούμε να τις βγάλουμε από εκεί και δεν μπορείτε να τον αναγκάσετε. Πόσο ωραίο. Ωραία. Λοιπόν, επίσης, συνοψίζοντας, σας είπα τα εξής. Ότι η οικονομική κατάσταση είναι πολύ εύκολο να κρυφτεί. Δεύτερον, οι κοινωνικές του πεποιθήσεις και αυτές μπορούν πολύ εύκολα να καμουφλαριστούν. Όταν τον πιέσεις να σου πει τι θέλει, τι πιστεύει για την κοινωνία, πολύ εύκολα θα σου πει ένα ψέμα. Αν θέλει το λέει, αν δεν θέλει το λέει, δεν μπορεί να το καταπιέσετε. Δεν θα κερδίσει κάτι ο πολίτης, γιατί πολύ εύκολα θα το πει ψέμα. Τρίτον, δεν έχω καταλάβει καθόλου την οικογενειοκρατία, δεν είναι η ρίζα της, το ποιες είναι οι επαφές του και όλα αυτά. Το βλέπεις, έχει το ίδιο επίθετο. Πας να το ψηφίσεις επειδή είναι το επίθετο. Άρα δεν φταίει ο πολιτικός, φταίει ο πολίτης που ψηφίζει και ενισχύει την οικογενειοκρατία. Μετά, εγώ σας είπα ότι δεν μπορείτε να τον αναγκάσετε τον άνθρωπο να σας πει το τι πιστεύει πραγματικά. Σας είπα για ένα παράδειγμα ότι δεν θα μπορούσαμε ποτέ να είχαμε πείσει κάποιον, το Παπανδρέου για παράδειγμα, να μας πει ότι θα μας πήγαινε στο μνημόνιο. Ό,τι και αν δημοσιεύονταν για την ιδιωτική του ζωή. Επίσης, τόσα άλλα παραδείγματα, δυστυχώς, οι οικονομικές δραστηριότητες τους έχουν τόσες φορές κρυφτεί και υπάρχουν πολλά μέσα με offshore εταιρείες να κρυφτούν. Περαιτέρω δεν μπορείτε να τους αποκαλύψετε τόσο εύκολα. Και καλούμε τον δεύτερο μέλος από τη μεριά του πρώτου λόγου. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Αρχικά θέλω να επιχειρηματολογήσω έναντι όσων αναφέρθηκαν από το μέλος του αντίλογου. Είπατε ότι οι πολιτικοί μπορούν να δημοσιοποιούν τις πεποιθήσεις τους και τις θέσεις τους μέσω των κοινωνικών δικτύων Facebook, Twitter κλπ. Όμως παραβλέψατε ότι σε αυτά δεν έχουν πρόσβαση όλοι οι πολίτες. Θα έλεγα ότι ένα πολύ μικρό ποσοστό των πολιτών έχει πρόσβαση στο Facebook, στο Twitter και σαφώς δεν είναι αντιπροσωπευτικό το να κρίνουμε τους πολιτικούς μέσα από αυτά που δημοσιεύουν στο Ίντερνετ. Σαφώς το Ίντερνετ είναι ένα μέσο από το οποίο μπορούμε να δημοσιοποιούμε απόψεις, αλλά όμως δεν θα μπορούσα να πω ότι είναι αντιπροσωπευτικό. Είπατε επίσης ότι η οικονομική τους κατάσταση μπορεί να ελεγχθεί μέσω του πόθεν-έσχες και ότι μπορούν να κρυφτούν μέσω των offshore. Σίγουρα υπάρχουν αυτά, όμως το να υπάρχει κάποιος έλεγχος στην ιδιωτική τους ζωή, όπως να ελέγχουμε την οικονομική τους κατάσταση, μισό πρέπει να ολοκληρώσω. Σίγουρα δεν είπαμε ότι είναι πανάκια αυτό, αλλά όμως είναι ένα βήμα. Είναι ένα βήμα με το οποίο μπορούμε να βελτιώσουμε. Αν το πόθεν-έσχες έχει αποτύχει όπως λέτε, τι μπορεί να γίνει, τι διαφορετικό προτείνετε? Σαφώς προτείνουμε το πόθεν-έσχες αρχικά. Ο έλεγχος της ιδιωτικής ζωής δεν αναπόκειται μόνο στο πόθεν-έσχες. Εναπόκειται και στον έλεγχο των γενικώς, όχι μόνο της οικονομικής τους κατάστασης. Το πόθεν-έσχες είναι για την οικονομική κατάσταση. Ο έλεγχος της ιδιωτικής ζωής αφορά και τις κοινωνικές τους πεποιθήσεις και σαφώς είναι και αυτό ένα βήμα. Επίσης, γιατί να αφορά τους πολίτες κάτι που δεν άπτεται της πολιτικής δραστηριότητας των πολιτικών? Για ποιο λόγο? Πώς θα βοηθήσει αυτό στο κοινό καλό? Διότι η πολιτική δραστηριότητα των πολιτικών εξαρτάται σίγουρα από τις πεποιθήσεις τους. Ο καθένας πράττει με βάση τη συνείδησή του και με βάση αυτά που έχει ως αξίες.
άμα γνωρίζουμε τις αξίες τους, μπορούμε εύκολα να προβλέψουμε και την πολιτική τους δράση. Ναι, να μιλήσω και λίγα. Επίσης, θέλουμε να επιχειρηματολογήσουμε, είπε η συμπαίκτριά μου πριν, ότι το να ελέγχουμε την ιδιωτική του ζωή είναι καλό για τους πολιτικούς. Είναι όμως καλό και για τους πολίτες. Οι πολίτες αισθάνονται ειδικά περισσότερο δικαιωμένοι όταν γνωρίζουν ότι διοικούνται από άτομα ακέραια και ηθικά και κοινωνικά και οικονομικά και ότι δεν διοικούνται από άτομα διεφθαρμένα. Επιπλέον, όλοι γνωρίζουμε ότι οι πολιτικοί διαχειρίζονται τεράστια οικονομικά ποσά, τα οποία μπορούν να επηρεάσουν και ολόκληρο το μέλλον του τόπου. Οπότε, προφανώς, πρέπει να υπάρχει έλεγχος σε αυτή τη διαχείριση. Πρέπει να γνωρίζουμε αν ένας πολιτικός έχει μπει στην πολιτική χωρίς να έχει τίποτα από ιδιωτική περιουσία και ξαφνικά τους βλέπουμε να διάκουν ένα βίο υπερπολιτελή. Σαφώς αυτό πρέπει κάπως να ελεγχθεί. Εξάλλου, τα τελευταία χρόνια κατακλυζόμαστε από οικονομικά σκάνδαλα για διασπάθηση δημόσιου χρήματος και όλα τα συναφή. Τέλος, οι πολίτες καλούνται κάθε 4 χρόνια, όπως ορίζει το πολίτευμά μας, να επιλέξουν τους πολιτικούς από τους οποίους θα διοικούμαστε. Σίγουρα οι κοινωνικές τους θέσεις και όλες οι πεποιθήσεις τους δεν είναι ένα κριτήριο. Σαφώς θα έλεγα το πιο σημαντικό κριτήριο. Να ολοκληρώσω μισό λεπτάκι. Είναι το πιο σημαντικό κριτήριο για την επιλογή τους. Οπότε οι πολίτες δικαιούνται να γνωρίζουν τα πάντα σε σχέση με τους ανθρώπους που θα επιλέξουν για να τους κυβερνήσουν. Πώς θα αναγκάσετε έναν άνθρωπο 40-50 χρονών να σας πει ποια είναι ειλικρινέστατα η κοινωνική του άποψη? Δεν υπάρχουν μόνο τα λόγια, υπάρχουν και οι πράξεις. Μπορούμε μέσα από τις πράξεις τους να δούμε ποιες είναι οι κοινωνικές τους πεποιθήσεις. Αν κάποιος έχει, ας πούμε, κοινωνική δράση, όπως ασχολείται για παράδειγμα, να ασχολείται με φιλανθρωπίες ή με οτιδήποτε έχει να κάνει, με οτιδήποτε κοινωνικό, σαφώς αυτό είναι μια ένδειξη των κοινωνικών του πεποιθήσεων. Δεν μιλάμε μόνο για λόγια, δηλαδή, μιλάμε και για πράξεις. Τέλος, θα ήθελα να αποτάξω το επιχείρημά σας ότι έτσι δεν μπορούμε να αποτάξουμε την οικογενειοκρατία. Η οικογενειοκρατία θα παταχθεί μέσω της αξιοκρατίας. Ο έλεγχος της ιδιωτικής ζωής σκοπεύει στην αξιοκρατία. Και η αξιοκρατία σαφώς μειώνει την οικογενειοκρατία, διότι το ότι ο πατέρας ήταν άξιος να αναλάβει ένα αξίωμα δεν σημαίνει ότι τα παιδιά του είναι το ίδιο άξιο. Πώς έχω? 30 λεπτά. Συνοψίζοντας, θα ήθελα να συνοψίσω λιγάκι τα επιχειρήματά μας, ότι είναι καλό και για τους πολίτες και για τους πολιτικούς να υπάρχει έλεγχος της ιδιωτικής τους ζωής, διότι και οι πολίτες αισθάνονται ειδικά περισσότερο δικαιωμένοι και οι πολιτικοί, αυτοί που πραγματικά αξίζουν να είναι στο αξίωμα που είναι, αισθάνονται ότι δεν αποδράσουν πάνω στο στίγμα που υπάρχει εναντίον τους. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ το τελευταίο μέλος από τη μεριά του πρώτου λόγου και καλούμε το τελευταίο μέρος από τη μεριά του πρώτου αντιλόγου να συνεχίσει τον αγώνα. Καλησπέρα σας. Αρχικά θα ήθελα να αντικρούσω τα επιχειρήματα της αντιπολίτευσης, της κυβέρνησης, συγγνώμη. Αυτό που είπε για ότι περιορισμένος αριθμός ατόμων πολιτών έχει πρόσβαση στο Facebook και στο Twitter, κακά τα ψέματα πλέον ακόμα και οι γονείς μας που είναι 50-60 χρονών, περισσότεροι έχουν και Twitter και Facebook και Ίντερνετ και μπορούν να ενημερώνονται ανά πάσα στιγμή από τις σελίδες των πολιτικών. Όσον αφορά αυτό με το πόθεν έσχες, το πόθεν έσχες ισχύει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το ότι συνεχίζεται η διασπάθηση δημόσιου χρήματος δεν έχει καμία σχέση με τη λειτουργία του πόθεν έσχες. Επίσης, άλλη παρατήρηση είναι ότι δεν μπορούμε να γνωρίζουμε τις αξίες των ατόμων.
Και αυτό που είπατε ότι οι πράξεις, άσχετα με τα λόγια ότι οι πράξεις φαίνονται, οι πράξεις είναι ήδη δημόσιες. Και δεν χρειάζεται να, αυτό που είναι και το θέμα μας, να γνωρίζουν οι πολίτες την ιδιωτική ζωή, γιατί αυτές οι πράξεις είναι δημόσιες. Παρακαλώ. Είπατε ότι όλοι έχουμε πρόσβαση στο Facebook και στο Twitter. Ακόμα και οι ηλικιωμένοι. Το δικαίωμα ψήφου έχουν και οι ηλικιωμένοι, 80-90 χρονών. Και πλέον δεν μπορούμε να αναγκάσουμε κάποιον να ασχολείται με τα κοινωνικά δίκτυα. Γίνονται οι προεκλογικές καμπάνιες. Γίνονται, δεν είναι ερώτηση αυτό. Εκεί πέρα θα πάει ο παππούς και η γιαγιά να ακούσει. Ο νέος που έχει και το πλεονέκτημα, και γενικά μέχρι και ο 60's, έχει το πλεονέκτημα, το παραπάνω, να μπει σε μια σελίδα κοινωνικής δικτύωσης σε ένα site και να ενημερωθεί πλήρως. Τώρα θα σας μιλήσω για την ιδιωτικότητα. Δηλαδή, ο πολιτικός, όπως και όλοι οι πολίτες έχουν το δικαίωμα του εκλέγει και εκλέγει. Και έχουν όλοι ακριβώς τα ίδια δικαιώματα. Και από τη στιγμή αυτό, όπως είπε και η κυβέρνηση, ναι, με συγχωρείτε, έχει κάποια δικαιώματα, όπως όλοι οι άνθρωποι. Αυτό που έχουμε βάλει στους πολιτικούς είναι να τους βάλει ακριβώς γιατί έχουν περισσότερα δικαιώματα και κάνουν ό,τι θέλουν στην ουσία, επικρατεί αυτή η άποψη. Ναι, ότι είναι και ξέρω και καλά ότι είναι πάνω από τους υπόλοιπους πολίτες. Αλλά όπως δεν θέλουμε να έχουν παραπάνω δικαιώματα από εμάς, έτσι πρέπει να μην έχουν και λιγότερες υποχρεώσεις. Δεν το έχασα σωστά. Δηλαδή δεν μπορούμε να ζητάμε από αυτούς να είναι ίδιοι με εμάς και να ζητάμε από αυτούς να θυσιάζουν το δικαίωμά τους που έχουν για την ιδιωτικότητα, όπως έχουμε όλοι μας. Κατανοηθώ. Δεν μπορούμε να τους ζητήσουμε να θυσιάζουν αυτό το δικαίωμά τους. Έτσι, είναι ένα θεμελιώδες δικαίωμα στη δημοκρατία το να έχει ο καθένας την ιδιωτικότητά του. Και έτσι, ότι όταν οι πολίτες θα δικαιούνται να γνωρίζουν την ιδιωτική ζωή, παρεμβαίνουν αυτό το δικαίωμα. Δεν θεωρείτε όμως ότι από τη στιγμή που κάποιος θέλει να δημιουργήσει ένα ευρύτερο κοινωνικό σύνολο και να γίνει μέρος της πολιτικής της ζωής, αυτόματα δεν επεκδίδεται από κάποια ιδιωτικά δικαιώματα, αλλιώς θα καθόταν απλά σπίτι του και δεν θα ήξερε κανείς τι κάνει. Όσο που θέλει να φαίνεται και να ξέρει τι κάνει. Το να μπει στον πολιτικό στίβο και όλα αυτά δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Είναι ότι πιστεύεις ότι είσαι άξιος και μπορείς να βοηθήσεις τους ανθρώπους, στον τόπο σου και το ένα και το άλλο. Αυτό που λέτε εσείς δεν έχει καμία σχέση. Δηλαδή, ο Στροσκάν, ας πούμε, με το σκάνδαλο αυτό που έγινε, επηρεάστηκε η πολιτική του ζωή, είναι αναμφισβήτητα ένας άξιος άνθρωπος και πολιτικός και στο πόστο του ήταν αντικειμενικά καλός, στο πόστο του σαν πρόεδρος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Το ότι αποκόπηκε έχασε το προπαγανδιστικά, με προπαγάνδα έχασε έχασε το δικαίωμά του έχασε την υποστήριξη του κόσμου και δεν μπορούσε να κατεβεί ως πρόεδρος στο Σοσιαλιστικό Κόμμα στη Γαλλία. Για κάτι που δεν είναι καν στην πολιτική του ζωή, δηλαδή για κάτι ιδιωτικό, ένας άξιος άνθρωπος αποκόπηκε, περιθωριοποιήθηκε για αυτό το σκάνδαλο. Παρακαλώ. Μας είπατε ότι ήταν πάρα πολύ καλό στη δουλειά του και ότι επειδή λόγω ενός σκανδάλου το οποίο βγήκε στην επιφάνεια έχασε την ευκαιρία να κατέβει ως πρωθυπουργός. Θεωρείτε όμως ότι εμείς ως άνθρωποι και ως πολίτες θα πρέπει να αποκόπτουμε την προσωπικότητα ενός ανθρώπου, δηλαδή, πηγαίνεις στη δουλειά σου και είσαι καλός, γυρνάς στο σπίτι σου. Πιο σύντομο η ερώτηση. Πιο σύντομο. Ναι, γυρνάς στο σπίτι σου και χτυπάς τη γυναίκα σου και κατά όλα αυτά εμείς σε δεχόμαστε, δηλαδή διαχωρίζει την προσωπικότητα. Είναι ένα λόγο στον πολίτη άμα ψηφίζει με αυτά τα κριτήρια. Αν πιστεύεις ότι αυτός είναι άξιος και θα σε βοηθήσει εσένα και τον τόπο σου και γενικά το μέλλον της χώρας σου, του Δήμου σου και όλα αυτά, θα ψηφίσεις ανάλογα. Άμα οποιονδήποτε τον ενδιαφέρει η προσωπική του ζωή, θα ψηφίσει ανάλογα. Αλλά
πιστεύω κατά τη γνώμη, η γνώμη γενική είναι ότι ψηφίζουμε τον άξιο, όχι αυτόν που πνευματικά τέλος πάντων. Έχεις τελειώσει? Όχι, όχι, μπορείς να μιλάς και για μισό λεπτό ακόμα. Στην προσοχή σας παρακαλώ. Αξιότιμη Κριτική Επιτροπή, σεβαστοί αντίπαλοι, αγαπητοί συμπαίκτες, φίλοι του κοινό, σας καλωσορίζω λίγο με τη σειρά μου στο συναρπαστικό αγώνα που θα μιλήσουμε για τη διαφάνεια και για το δικαίωμα των πολιτών στη γνώση. Είμαστε εδώ για να σας αποδείξουμε ότι το δικαίωμα των πολιτών να ξέρουν για την ιδιωτική ζωή των δημοσίων προσώπων, όπως ορίστηκε η ιδιωτική ζωή, είναι αναφέρετο δικαίωμά τους και βοηθάει τόσο τη δημοκρατία, όσο την κοινωνική συνοχή, όσο και θα σας αποδείξω και την ίδια την οικονομία της Ελλάδας. Εμείς δεχόμαστε όλα τα επιχειρήματα της προηγούμενης ομάδας και θα επεκτείνουμε το constructive case, όπως λέγαμε στην Κωνσταντινούπολη, με το να σας πούμε πως αυτό το μέτρο θα γεννήσει εμπιστοσύνη. Εμπιστοσύνη τόσο στην Ελλάδα για την Ελλάδα, πράγμα που θα έχει κοινωνικές και πολιτικές θετικές συνέπειες, τόσο και στην Ευρώπη και στον κόσμο ολόκληρο για την Ελλάδα, πράγμα που θα έχει οικονομικές θετικές συνέπειες. Αλλά πρώτα θα ήθελα να αντικρούσω ορισμένα πράγματα που ακούστηκαν λαθασμένα από τον προηγούμενο μιλητή. Πρώτα απ' όλα μας είπε, ναι, ο πολίτης έχει δικαίωμα να μάθει από για το πολιτικό, αλλά μέσω προεκλογικής καμπάνιας του κόμματος. Δηλαδή, κυρίες και κύριοι, η αναγνωρισμένη από όλους προπαγάνδα που κάνει αυτό το κόμμα θα είναι ο τρόπος για να γνωρίσουμε εμείς την αλήθεια. Όχι, κυρίες και κύριοι, δεν σημαίνει αυτό. Επίσης, οι σελίδες κοινωνικής δικτύωσης του κάθε πολιτικού. Και άλλη προπαγάνδα που κάνει ο ίδιος για τον εαυτό και προσπαθεί να πει στον κόσμο. Και επίσης αυτό θα είναι ο τρόπος που θα γνωρίσουμε. Όχι, κυρίες και κύριοι. Αυτά δεν είναι αλήθεια. Αυτά είναι προπαγάνδα και προσπαθούν να μας πούν ψέματα και να μας πείσουν. Και επίσης μας είπατε για τους 60'άδες που έχουν Twitter. Όχι ότι με το Twitter δηλαδή θα μπορούσαν, αν είχε ο 60'άδες Twitter, να μάθει την αλήθεια. Κυρίες και κύριοι, δεν ξέρω αν ο προηγούμενος ομιλητής είναι genius, είναι detective και μπορεί να μαθαίνει ο ίδιος τα πάντα, την αλήθεια για τους πολιτικούς και να ξέρει την αλήθεια. Αλλά πιστεύουμε ότι ο περισσότερος κόσμος δεν μπορεί. Δεν μπορεί να μπει στο ίντερνετ, να γίνει hacker και να τα μάθει όλα αυτά. Γι' αυτό, Γι' αυτό πιστεύουμε ότι θα πρέπει να υπάρχει από την κυβέρνηση να υπάρχει νόμος και να φαίνεται η ιδιωτική ζωή των πολιτικών. Επίσης, μας είπανε ότι η πολιτική και η πλέμπα έχει, οι υπόλοιποι εμείς έχουμε τα ίδια δικαιώματα. Όχι, κυρίες και κύριοι, οι πολιτικοί μου βάζουν εμένα φόρους για να πληρώνω. Οι πολιτικοί μου βάζουν εμένα νόμους και μπορούν να με πάνε φυλακή. Οι πολιτικοί πληρώνονται από μένα, έχουν ασυλία από κάθε νόμο από μένα. Είναι οι ηγέτες, είναι αυτοί που με κυβερνάνε. Έχουν πολύ περισσότερα δικαιώματα στην έννοια ότι τα έχουν όλα αυτά για να κυβερνήσουν. Αλλά προκειμένου να κυβερνήσουν, προκειμένου να τους διαλέξουμε εμείς και θα είναι για να κυβερνήσουν, θα πρέπει να μην έχουν το δικαίωμα στην ιδιωτική ζωή. Θα πρέπει να μαθαίνουμε εμείς για την ιδιωτική τους ζωή, για να μάθουμε το χαρακτήρα τους και να αποφασίσουμε αν τους θέλουμε να μας κυβερνήσουν ή όχι. Όχι. Και τώρα περνάω στην επιχειρηματολογία μου. Έτοιμο ερώτησης. Άντε, δεν σας πω. Πώς θέλετε να εφαρμοστεί αυτό με ένα τύπο Big Brother, να τους βάζουμε τους 300 μέσα σε ένα σπίτι και να βλέπουμε πώς θα τη δείτε. Ναι, κατάλαβα. Δηλαδή, δέχεστε το επιχείρημά μας, απλώς το πρόβλημά σας είναι για τεχνικούς όρους. Δέχομαι την ερώτησή σας που σημαίνει ότι μας υποστηρίζει. Τώρα για τους τεχνικούς όρους είναι θέμα για άλλο debate. Άσε μας τα πω τώρα για την ποιοτική ανάλυση. Εμπιστοσύνη. Κυρίες και κύριοι, σήμερα στην Ελλάδα, γιατί λέμε σήμερα για την Ελλάδα, δεν υπάρχει εμπιστοσύνη στους πολιτικούς. Βρήκανε ορισμένους συγκεκριμένους, όχι μέσω νομίμων τρόπων, μέσω κρατικών τρόπων για την αλήθεια για την οικονομική τους κατάσταση. Για τον Βουλγαράκη και τον Ρουσόπουλο τους βρήκε μια εφημερίδα. Για τον Άκη Χατζόπουλο το βρήκαν μετά από 20 χρόνια. Δηλαδή, ο πολίτης ξέρει, πιστεύει δηλαδή, ότι όλοι οι πολιτικοί είναι κλέφτες και ψεύτες. Και με το δίκαιό του, γιατί εμφανίστηκαν κάποιοι που είναι ψεύτες και κλέφτες και δεν υπάρχει ένας έλεγχος για τους υπόλοιπους. Απόλυτος και αδιάβλητος έλεγχος για να ξέρουμε αν είναι κλέφτες ή ψεύτες. Οπότε, ο λαός βλέπετε στους δρόμους, τους θεωρεί όλους κλέφτες και ψεύτες. Υπάρχει ένας συμψηφισμός και η κοινωνία, κυρίες και κύριοι, δεν εμπιστεύεται την πολιτική. Υπάρχει μια κοινωνική αναταραχή, κυρίες και κύριοι. Και αυτό δεν το θέλουμε. Δεν θέλουμε ο λαός να μην εμπιστεύεται τους ηγέτες. Γιατί αυτό δεν είναι δημοκρατία. Η δημοκρατία δεν είναι αυτός ο σκοπός. Η δημοκρατία είναι το καλύτερο πολίτευμα επειδή αποδεδειγμένα συμμετέχουν οι πολίτες και ελέγχουν τους πολιτικούς. Αλλά στην κατάσταση που υπάρχει σήμερα, όπου δεν υπάρχει κανένας έλεγχος και οι ίδιοι οι πολίτες δεν έχουν εμπιστοσύνη, αφού δεν υπάρχει αυτός ο έλεγχος, δεν το θέλετε σε αυτόν τον έλεγχο, δεν μπορεί να υπάρξει εμπιστοσύνη. Γιατί αν δεν ξέρεις τα πάντα για κάποιον, δεν μπορείς να τον εμπιστεύεσαι.
Και με αυτόν τον τρόπο δεν υπάρχει εμπιστοσύνη στην δημοκρατία. Δεν εμπιστευόμαστε το πολίτη μας. Δεν έχουμε πίστη σε αυτούς που θα μας κυβερνήσουν. Και αν κάποιους δεν τους εμπιστευόμαστε δικαίως, αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε για όλους. Δεν μπορούμε να λέμε όλοι οι πολιτικοί είναι διαφθαρμένοι, γιατί τότε το ίδιο το δημοκρατικό πολίτευμα βρίσκεται σε κίνδυνο. Και επίσης, όπως είπα και πριν, θα μιλήσω για την Ευρώπη. Κυρίες και κύριοι, σε όλη την Ευρώπη, στο Δούνο του, στη Γερμανία και σε αυτά, μας θεωρούν διαφθαρμένους. Μας θεωρούν μαφιόζους. Θεωρούν την Ελλάδα ένα βαρέλι χωρίς πάτο, γιατί μας δίνουν χρήματα, αλλά δεν ξέρουν πού θα πάνε τα χρήματα. Κυρίες και κύριοι, με αυτό το μέτρο αποδεικνύουμε ότι όλοι οι πολίτες θέλουν τη διαφάνεια. Θέλουν να προσπαθήσουν για μια καλύτερη Ελλάδα. Θέλουν να προσπαθήσουν και ό,τι θα κάνουν θα φαίνεται σε όλο τον κόσμο. Οπότε δεν θα τα πάρουν και θα φύγουν όπως έκανε κάποιος στο Χατζόγλου. Και με αυτόν τον τρόπο, πρώτον, οι ίδιες οι αγορές θα έχουν μια εμπιστοσύνη στην Ελλάδα και αυτό θα σημαίνει ότι θα ανέβουν οι οικονομικά οι δείκτες. Και δεύτερον, οι Γερμανοί πολίτες, οι Ολλανδοί πολίτες, οι Δανείοι πολίτες, όλοι αυτοί που ακούνε Ελλάδα και λένε όχι, αυτοί είναι κλέφτες, γιατί να τους δώσουμε λεφτά, αν δούνε τους ίδιους τους πολιτικούς να παραδέχονται και να λένε θέλουμε να γίνει έλεγχος, θέλουμε να μας ελέγξετε να δείτε αν είμαστε κλέφτες ή όχι, τότε αυτοί οι πολίτες θα πούνε εντάξει, είναι έτοιμοι, οπότε ας τους δώσουμε άλλη μια ευκαιρία. Για αυτούς τους λόγους, γιατί θέλουμε να υπάρχει εμπιστοσύνη τόσο από τους Έλληνες για την Ελλάδα, αλλά τόσο από τους Ευρωπαίους για την Ελλάδα, πιστεύουμε ότι αυτό το μέτρο θα πρέπει να περάσει. Ευχαριστούμε πολύ και το πρώτο μέλος από τη δεύτερη ομάδα του λόγου και καλούμε το πρώτο μέλος από τη δεύτερη ομάδα του αντίλογου να συνεχίσει τον αγώνα. Γεια σας και από μένα. Η πρώτη ομάδα του αντιλόγου τόνισε ότι δεν είναι δυνατόν να εφαρμοστεί αυτό το μέτρο. Εμείς, ως δεύτερος αντίλογος, ερχόμαστε να αποδείξουμε γιατί δεν πρέπει να εφαρμοστεί και να μην εστιάσουμε τόσο στην καταλληλότητα με το διαδίκτυο, τα Twitter και τα Facebook αυτού του μέτρου σε σχέση με τα προηγούμενα συστήματα ελέγχου. Και εμάς, η θεματολογία μας θα στηριχθεί σε τρεις βασικούς άξονες που αφορούν τα ίδια τα πολιτικά πρόσωπα, τους πολίτες και την κοινωνία και τρίτον, τη σχέση πολιτών και πολιτικών προσώπων. Αλλά πρωτού προβώ στην επιχειρηματολογία μου, θα προβώ σε μία σύντομη αντίκρουση των όσων ακούστηκαν. Ο προηγούμενος ομιλητής τόνισε ότι οι προπαγανδιστικές ενέργειες των πολιτικών δεν αφήνουν τους πολίτες να διεισδύουν στην ετοιμότητα των πολιτικών τους ενεργειών. Αλλά εμείς, σαν ομάδα, ακόμα δεν έχουμε καταλάβει και από τις δύο αντίπαλες ομάδες τον τρόπο με τον οποίο θα γίνεται αυτός ο έλεγχος, αν αυτός θα είναι συνταγματικός, γιατί θέλουμε να τονίσουμε ότι όλοι έχουν δικαίωμα στην ιδιωτική ζωή και ο τρόπος που κάποιος μπορεί να εισέρχεται στην ιδιωτική ζωή ενός άλλου πολίτη, είτε αυτός είναι πολιτικός είτε αυτός είναι δημόσιος υπάλληλος, απαιτεί λεπτούς χειρισμούς. Όχι, ευχαριστώ. Και τώρα και το επόμενο που δώσαμε τρελή έμφαση αφορούσε ότι ταλαντεύεται η εμπιστοσύνη στη δημοκρατία και δημιουργείται μια κοινωνική αναταραχή γιατί βάζουμε τους πολιτικούς στο ίδιο τσουβάλι. Και τώρα θα προχωρήσω στα δύο βασικά μου επιχειρήματα με τα οποία θα αποδείξω ότι στην ουσία εντείνεται η κοινωνική αναταραχή με αυτό το μέτρο και πλήττεται ακόμα περισσότερο ο δημοκρατικός θεσμός. Λοιπόν, με το να οι πολίτες πώς θα διεισδύσουν στην ιδιωτική ζωή των πολιτών, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι ο κύριος φορέας άσκησης του δικαιώματος που εσείς επικαλείστε. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης όμως ασχολούνται κυρίως με τον κίτρινο τύπο και τείνουν στην σκανδαλοθυρία. Οπότε, προτού βγουν αυτές οι λίστες, εμείς θα λέγαμε ότι θα ήταν καλύτερο να περνάνε από την κοινωνική δικαιοσύνη και να μην δημοσιεύονται κατευθείαν, υποδαβλίζοντας τα ταπεινά ένστικτα των πολιτών, οι οποίοι είναι ήδη εξαθλιωμένοι, οι οποίοι έχουν απαξιώσει ήδη το πολιτικό σύστημα. Όχι, ευχαριστώ. Οπότε, καλύτερα να κάνουν δουλειά τη δικαιοσύνη και αφού βγαίνουν τα αποτελέσματα, ναι, αυτά να ανακοινώνονται στους πολίτες. Γιατί αλλιώς, όπως είπα, υποδαβλίζονται τα ταπεινά ένστικτα, βγαίνουν στους δρόμους, δημιουργούνται κοινωνικές αναταραχές και πλήττεται ακόμα αυτό το αίσθημα πολιτικής απαξίωσης. Παρακαλώ. Πώς θα περάσει αυτό το μέτρο που λέτε από τη δικαιοσύνη, από τη στιγμή που οι πολιτικοί έχουν ασυλία απέναντι στη δικαιοσύνη? Βασικά ήδη έχουν αναγραφεί λίστες, αλλά βλέπουμε και τα αποτελέσματα, τις αρνητικές εξωτερικότητες που υπάρχουν από την παραβίαση αυτού του μέτρου. Γιατί στην ουσία, αφού δεν επιτρέπεται όπως λέτε, όπως επικαλείστε, το οποίο δεν το γνωρίζω, εφόσον
και έχει εφαρμοστεί τώρα, φανταστείτε τι κοινωνικές ματαρχές έχει δημιουργήσει. Άρα οι ελληνικές εξωτερικότητες δικαιολογούν ότι αυτό το μέτρο είναι ασύμφωνο. Και επιπρόσθετα, να πούμε ότι να τονίσουμε αυτό, να δώσουμε έμφαση στα προσωπικά δεδομένα. Ότι πρέπει να υπάρχει διαχωρισμός δημόσιας και ιδιωτικής ζωής. Ο καθένας έχει δικαίωμα στην οικογένεια, στο κοινωνικό περιβάλλον και είναι πολύ δύσκολο να διασαφινιστούν τα όρια της ιδιωτικής από της δημόσιας ζωής του πολιτικού. Έπειτα μιλήσαμε για τους ίδιους τους πολίτες και πώς αυτοί μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ότι ευχαριστήκαμε τη σκανδαλοθυρία, όχι μόνο για τον κοινό τύπο χάνουν την πίσω στους πολιτικούς, αλλά προσανατολίζονται και από τα ουσιώδη και αληθινά προβλήματα της κοινωνίας. Και είπαμε ότι δεν χρειάζεται να τους υποδαβλίζουμε τα ταπεινά ένστικτα. Και επιπρόσθετα, θα μιλήσουμε και για την πολιτική διπλωματία, που όπως αναφέρατε, όχι ευχαριστώ γιατί λέω το τελευταίο μου επιχείρημα, γιατί με την πολιτική διπλωματία, όπως είπατε εσείς, ότι βάζοντας τους πολιτικούς στο ίδιο τσουβάλι, οι πολίτες εξαγριώνονται, γίνονται κοινωνικές αναταρχές, βγαίνουν στους δρόμους, αυτά βγαίνουν στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και προβάλλουν μια αρνητική εικόνα στην Ευρώπη. Στην ουσία, όπως και με το να βγαίνουν λίστες και να βλέπουν οι Ευρωπαίοι ότι στην ουσία δεν τηρούμε τα δημοσιονομικά μέτρα, αλλά ασχολούμαστε με τη σκανδαλοθυρία, ούτε αυτό βοηθάει, θεωρούμε, την πολιτική μας διπλωματία. Οπότε, είπαμε ότι πλήττεται στην ουσία, συνοψίζοντας, το κοινωνικό καλό με τρεις τρόπους, διότι οι πολίτες προσανατολίζονται από τα αληθινά προβλήματα της κοινωνίας, με τη σκανδαλοθυρία και τον κίτρινο τύπο. Δεύτερον, υποδαβλίζουμε τα ταπεινά τους ένστικτα, είναι ήδη εξαρτημένη κατάσταση. Ας δώσουμε μεγαλύτερη έμφαση στη δικαιοσύνη και ας βγαίνουν τα αποτελέσματα από τη δικαιοσύνη. Να μην γίνεται αυτό προτερόχρονα. Και τρίτον, είπαμε ότι στην ουσία αυτό το μέτρο δεν βοηθάει τελικά την πολιτική διπλωματία. Και το βασικό, πέρα από το κοινωνικό καλό που αφορά τους πολίτες και εμείς, αφορά το διαχωρισμό της δημόσιας και της ιδιωτικής ζωής. Γιατί όλοι οι πολίτες έχουν δικαίωμα στην οικογένεια και είναι πολύ λεπτά τα όρια της καταπάτησης των ιδιωτικών αυτών προσωπικών δεδομένων με γίνουν λεπτοί χειρισμοί. Πόσα λεπτά έχω? Καλησπέρα σας και από μένα. Ο ρόλος μου σήμερα ως ο τελευταίος ομιλητής της ομάδας του λόγου είναι να αποσαφηνίσω το τι ουσιαστικά λέχθηκε στο σημερινό debate και να σας αποδείξω γιατί τελικά η άποψη ότι ο νόμος περί ότι οι πολίτες δικαιούνται να γνωρίζουν την ιδιωτική ζωή των δημοσίων ανθρώπων θα πρέπει να ισχύει και ουσιαστικά να γνωρίζουμε. Πρώτα απ' όλα, σηκώθηκε η πρώτη ομιλήτρια της ομάδας του λόγου και μίλησε για το ότι έχουμε μια γενικευμένη ιδέα για τους πολιτικούς. Το οποίο ισχύει σήμερα. Αν βγούμε στον δρόμο και ακούσουμε τι πιστεύουν οι περισσότεροι πολίτες, είναι ότι όλοι τους είναι γουρούνια, όλοι τους είναι κλέφτες, όλοι. Γενικότερα τα χειρότερα πιστεύω και τους έχουμε ρίξει όλους μαζί σε ένα τσουβάλι χωρίς ουσιαστικά να κάτσουμε και να δούμε τι είναι ο καθένας. Και με το να γνωρίζουμε τι κάνουν, με το να γνωρίζουμε ποιες είναι οι αξίες τους, τα πιστεύω τους όπως τονίστηκε πάρα πολλές φορές στο σημερινό debate, θα μας βοηθήσει ίσως να έχουμε μια πιο ξεκάθαρη εικόνα για το ποιοι τελικά αξίζουν ή σε ποιους ίσως θα πρέπει να ρίξουμε μαύρο, όπως είναι οι πιστεύεις. Και ξεχωρίζουν οι τίμοι, μίλησε για τιμιότητα και μετά κυρίως αυτό, για άξιους πολιτικούς, για αξιοκρατία. Και έπειτα αναφέρθηκε στο πρόβλημα της οικογενειοκρατίας, το οποίο είναι πάρα πολύ έντονο στις μέρες μας. Πήγε βασικά από την ώρα που. Ναι, τέλος πάντων, δεν θυμάμαι από πότε. Και ακούμε συνέχεια ορισμένα ονόματα και προβάλλονται συνέχεια ορισμένοι άνθρωποι. Δεν θέλω να θίξω κάποιες συγκεκριμένες οικογένειες. Όμως τα μέσα είναι προκατελημένοι, οι παλαιότεροι άνθρωποι γενικότερα περνάνε από γενιές σε γενιές και είναι όλοι προκατελημένοι υπέρ συγκεκριμένων ατόμων. Εάν όμως φανερωθεί το πώς αυτοί αναρχήθηκαν στην εξουσία, οι απόγονοι τους και ποιες ήταν.
με ποιες ικανότητες ουσιαστικά κατάλαβαν τη θέση την οποία έχουν, τότε ίσως αποσαφινιστούν οι εντυπώσεις που έχουμε. Και μετά σηκώθηκαν και είπε η ομάδα του αντίλογου ότι μας παραπλανούν και ότι γίνεται προπαγάνδα και το ένα και το άλλο και ότι δεν θα μπορέσει να γίνει ουσιαστικά αυτός ο έλεγχος. Και είπαν ως λύση, έχουμε τις σελίδες κοινωνικής δικτύωσης, στις οποίες ο καθένας σηκώνει και μιλάει για τον εαυτό του. Έχουμε την πολιτική τους καμπάνια. Δεν αντικρούν ουσιαστικά αυτό που λένε, δεν έρχονται σε μια... Δεν λένε κάτι... Συγγνώμη γι' αυτό. Να σας λέω να το δέξω. Πέτει μου. Δηλαδή, εσείς λέτε ότι μπορείτε να πείσετε αυτούς τους ανθρώπους ότι μπορούν να μας πούνε για ποια είναι τα πιστεύω τους. Με ποιο τρόπο θα τους αναγκάσετε να μας πούνε τα πιστεύω. Σε αυτό το debate δεν έχει αναφερθεί, αλλά συνέχεια γίνεται σύγκρουση περί το πώς θα δημοσιευτούν και εσείς συνεχίζετε και υποστηρίζετε ότι θα βγει ο πολιτικός και θα το γράψει στη δικιά του σελίδα, ενώ δεν έχουμε αναφερθεί στο ποιος ουσιαστικά θα κάνει αυτή τη δουλειά και λογικά θα είναι κάποιος τεχνοκράτης. Θα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος η δουλειά του είναι να τα ψάχνει όλα αυτά, να ενημερώνεται για όλα αυτά και στη συνέχεια μετά να ενημερώνει και όλους εμάς τους πολίτες. Και μετά. Όχι, ευχαριστώ. Και μετά σηκώθηκαν και είπαν ότι θα πρέπει να μας νοιάζει για το ποιο ακριβώς είναι το έργο τους στην πολιτική και το τι ακριβώς κάνουν. Όμως, εγώ σας ρωτώ, θα πηγαίνατε, εσείς θα στηριζόσασταν σε έναν οργανισμό ο οποίος στο εσωτερικό του είναι σάπιος, ενώ έχει ένα ωραίο περίγλυμμα απ' έξω. Θα πηγαίνουν. Σκεφτείτε το πολύ απλά στη φύση, δείτε το αυτό. Και μετά σηκώθηκε και μίλησε η ομάδα του λόγου, μίλησε για τους πολίτες ότι νιώθουν ηθικά δικαιωμένοι ουσιαστικά. Γιατί επέλεξαν ένα άτομο το οποίο γνωρίζει τις πραγματικές τους αξίες, τα πραγματικά του πιστεύω, τις πραγματικές τους διεκδικήσεις και όχι αυτά τα οποία θέλουν να μας προβάλλουν και πολύ έντεχνα καταφέρνουν να το κάνουν αυτό με τη βοήθεια διαφόρων μέσων. Και σε αυτό, με τα ποια μέσα τα οποία θα δημοσιεύεται, βγήκαν και είπαν ότι οι περισσότερες εφημερίδες είναι κίτρινος τύπος και σκανδαλοφιλικές και το ένα και το άλλο. Όμως, δεν ισχύει αυτό για την πλειονότητα των εφημερίδων και ίσως δεν θα το κάνει μια εφημερίδα πίσω από την οποία είναι κάποιος επιχειρηματίας, μεγάλο επιχειρηματίας συνήθως όπως γίνεται στις περισσότερες περιπτώσεις, αλλά όπως είπαμε τεχνοκράτες, οι οποίοι θα δημοσιεύουν τις έρευνές τους, είτε σε εφημερίδες, είτε στο διαδίκτυο, είτε οπουδήποτε θέλουν. Και μετά θα ήθελα να σας μιλήσω μάλλον θα ήθελα να σας αναφέρω ότι ο δικός μου τρίτος συνομιλητής της ομάδας του λόγου σηκώθηκε και μίλησε για την εμπιστοσύνη που πλέον αποκτάμε απέναντι στους πολιτικούς, για την εμπιστοσύνη που έχουμε εμείς οι ίδιοι οι πολίτες και για την εμπιστοσύνη την οποία θα αποκτήσουν οι Ευρωπαίοι σε εμάς. Γιατί πλέον δεν δανείζουμε, δεν κάνουμε, δεν ράνουμε και όλα αυτά επειδή δεν ξέρουμε που. Όλα τα χρόνια τα λεφτά τα έκλεβαν οι πολιτικοί, αλλά πλέον με την προβολή της ιδιωτικής σου ζωής, δηλαδή το τι κάνουν, αν κάνουν σπατάλες, θα αρχίσουν και αυτοί να τους εμπιστεύονται και θα δουν ότι δεν είναι πρώτον ότι δεν είναι όλοι έτσι και ότι δεν είναι όλοι έτσι και ουσιαστικά η αλλαγή μπορεί να έρθει. Γι' αυτόν τον λόγο σας παρακαλώ να ανταχθείτε υπέρ αυτού του θέματος. Ευχαριστούμε πολύ και το τελευταίο μέλος από τη μεριά του λόγου γενικά και καλούμε και τον τελευταία ομιλήτρια του αγώνα για να πάμε σπίτι μας. Σας καλησπέριζω λοιπόν και εγώ στην τελευταία ομιλήτρια αυτού του αγώνα, ο οποίος δεν αναφέρεται στους τελευταίους ομιλητές, για να θυμίσουμε. Έχει θέμα το εάν οι πολίτες δικαιούνται να γνωρίζουν την ιδιωτική ζωή των δημοσίων προσώπων και όσων επιθυμούν να αναλάβουν κάποιο δημόσιο αξίωμα. Εγώ, ως τελευταία ομιλήτρια του αγώνα, θα ήθελα βέβαια να συνοψίσω ουσιαστικά τη θέση της ομάδας μου και να αναφερθώ σε ορισμένα βασικά σημεία των όσων ακούστηκαν και από την ομάδα του λόγου, αλλά και από την ομάδα και από τις ομάδες του λόγου, αλλά και από τις ομάδες του λόγου. Αρχικά, ακούσαμε από την πρώτη ομάδα του λόγου ότι η δημοσιοποίηση των στοιχείων της ιδιωτικής ζωής των πολιτικών είναι κάτι το οποίο είναι θεμιτό και ωφέλιμο και για τους πολιτικούς αλλά και για τους ίδιους τους πολίτες. Κατά κάποιο τρόπο μας κάνετε να πιστέψουμε ότι και οι ίδιοι οι βουλευτές και οι πολιτικοί αυτή τη στιγμή θέλουν οπωσδήποτε να εκθέσουν την ιδιωτική του ζωή και είναι κάτι το οποίο θα έχει οπωσδήποτε
ως αποτέλεσμα μια γενικότερη ωφέλεια για την κοινωνία. Εμείς σε καμία περίπτωση δεν πιστεύουμε ότι ισχύει κάτι τέτοιο. Θεωρούμε ότι αυτή η δημοσιοποίηση αυτών των στοιχείων θα έχει αντιθέτως αρνητικά αποτελέσματα στην κοινωνία, τα οποία θα σε θέσουμε και την επιχειρηματολογία μας και θα σας τονίσουμε και στη συνέχεια με τη σύνοψη των επιχειρημάτων μας. Επιπλέον, επιμείνατε πάρα πολύ στο γεγονός ότι μέσω αυτής της δημοσιοποίησης των στοιχείων αυτών θα καταφέρουμε να πατάξουμε με την οικογενειοκρατία. Δεν καταλαβαίνουμε σε καμία περίπτωση πώς καταλήγουμε από το ένα άκρο στο άλλο. Διότι θέλουμε να τονίσουμε πως ως ομάδα κάποιος, ακόμα και κάποιος που έχει μια άψογη ιδιωτική ζωή, δεν σημαίνει πως είναι άνθρωπος ικανός να αναλάβει πολιτικά αξιώματα. Υπάρχουν άνθρωποι που. Θα ήθελα να συνεχίσω και να το ακούσω στη συνέχεια. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν μια άμορφη ιδιωτική ζωή, παρόλα αυτά είναι ικανοί πολιτικοί και έχουν τα πλεονεκτήματα και τα χαρακτηριστικά που θα τους κάνουν έναν πολιτικό ικανό να προχωρήσει και να έχει μια σωστή πορεία. Και επιπλέον, θέλετε να μας πείσετε πως μπορούμε σε κάθε περίπτωση να ξέρουμε τι πραγματικά σκέφτεται ένας άνθρωπος, ποιες είναι οι πραγματικές του πεποιθήσεις. Ακούσαμε τη λέξη πεποιθήσεις και πιστεύω τι θα κάνουμε. Θα βάλουμε, όπως ανέφερε και η άλλη ομάδα, κάμερες μέσα στο σπίτι ενός βουλευτή για να μάθουμε τι πραγματικά κάνει. Αυτό είναι κάτι ανυπόσδεκτο, κάτι το οποίο δεν γίνεται. Παρακαλώ. Λέτε ότι ως ομάδα δεν θεωρείτε τον άμεσο χαρακτήρα κριτήριο για να εκλεγεί κάποιος. Αλλά δεν θεωρείτε ότι ο ψηφοφόρος έχει τα δικά του κριτήρια και άμα θέλει ο άμεσος χαρακτήρας να είναι ένα από αυτά, μπορεί να το διαλέξει μόνο αυτό, μπορείς να το λέτε εσείς τι να κάνει. Σίγουρα. Την προσωπικότητα όμως και την εμφάνιση ενός ανθρώπου μπορεί να την κρίνει ο ψηφοφόρος και από την κοινωνική του ζωή. Δεν γνωρίζουμε καν για τα άτομα του πιο στενού κοινωνικού μας περιβάλλοντος τι είναι πραγματικά και τι σκέφτονται. Για ποιο λόγο θα πρέπει να διάσουμε μια προσωπικότητα και να αναγκάσουμε κάποιους βουλευτές να μας δείχνουν τι πραγματικά σκέφτονται, τι πραγματικά θέλουν. Και στο σημείο αυτό θα θέλαμε να πούμε και κάτι άλλο. Είπατε ότι κατά κάποιο τρόπο ότι οι πολιτικοί πλέον δεν θα έπρεπε να έχουν καμία κοινωνική ζωή, καμία ιδιωτική ζωή, δεν θα πρέπει να έχουν οικογένεια, δεν θα πρέπει να έχουν κοινωνικό περίγυρο, θα είναι αφιερωμένοι στην πολιτική και θα κάνουν μόνο αυτό. Θέσατε το ζήτημα ότι απλά έχουμε τεχνικά προβλήματα με το πώς θα γίνει αυτός ο έλεγχος, αλλά στην πραγματικότητα και πρακτικά δεν μπορεί να γίνει χωρίς να είναι κάτι αντισυνταγματικό, χωρίς να γίνεται παραβίαση προς πολύ σημαντικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Στη συνέχεια, αναφέρεται η δεύτερη ομάδα του. Αναφέρεται η δεύτερη ομάδα του λόγου ότι αυτή τη δουλειά θα την αναλάβει κάποιος τεχνοκράτης. Θα κάνουμε τι δηλαδή, θα δημιουργήσουμε θα κάνουμε κάποιον άνθρωπο τεντέκτη των πολιτικών, ο οποίος θα μας ενημερώνει για το τι συμβαίνει, θα βγάζει ένα ανακοινωθέν και θα λέει «Α, ο τάδε έκανε αυτό, α, ο τάδε έκανε το άλλο». Και οι πολίτες θα νιώθουν πολύ πιο. Πολλοί θα νιώθουν εμπιστοσύνη απέναντι στους πολιτικούς και θα αλλάξει όλη του στάση απέναντι στο πολιτικό σύστημα. Νομίζουμε πως κάτι τέτοιο είναι ανυπόστατο. Θα θέλουμε λοιπόν να τονίσουμε στο σημείο αυτό την θέση της ομάδας μας, η οποία είναι η εξής. Θεωρούμε ότι με το να δημοσιοποιούμε και να φέρνουμε στο φως της δημοσιότητας την κάθε λεπτομέρεια από την ιδιωτική ζωή ενός πολιτικού, δεν έχει σε καμία περίπτωση θετικές συνέπειες στην κοινωνία μας. Ανέφερε η πρώτη ομάδα, όχι θα ήθελα να συνεχίσω, η πρώτη ομάδα του αντιλόγου, ότι είναι κάτι που δεν είναι δυνατό. Εμείς θα θέλαμε να τονίσουμε ότι είναι κάτι όχι που δεν είναι δυνατό να γίνει, που δεν είναι εφικτό, είναι κάτι που δεν πρέπει να γίνεται. Για τους εξής λόγους. Πρώτον, θεωρούμε ότι παραβιάζονται προσωπικά δεδομένα. Παραβιάζονται επομένως ανθρώπινα δικαιώματα, δεν δείχνουμε σεβασμό στην προσωπικότητα του πολιτικού, ο οποίος πάρα πολύ είναι άνθρωπος, αν θέλουμε να το δούμε και έτσι, και έχει το δικαίωμα να κάνει τις επιλογές του και να έχει μια ιδιωτική ζωή η οποία δεν θα σχετίζεται με τη δημόσια ζωή. Στη συνέχεια, αναφέρεται και ήδη ότι υπάρχει ήδη μια πολιτική απαξίωση. Τι θα κάνουμε λοιπόν, θα εντείνουμε την οργή και το θυμό του απλού πολίτη, ο οποίος θα ενδιαφέρεται μόνο για να μάθει τι έκανε ο κάθε πολιτικός με τον οποίο τα έχει και έτσι θα οδηγήσουμε την κοινωνία σε μια χειρότερη αναταραχή από ό,τι ήδη είναι. Πιστεύουμε πως κάτι τέτοιο δεν θα έπρεπε να συμβεί και δεν θα έπρεπε να το αφήσουμε να συμβεί. Έτσι κι αλλιώς, ο δημοκρατικός θεσμός περνάει μια κρίση, η οποία θα ήδη, αν θέλετε, εντείνεται μέσα από αυτή την κατάσταση και τη δημοσιοποίηση προσωπικών δεδομένων. Και τέλος, ο μόνος τρόπος να υπάρχει έλεγχος και δημοσιοποίηση αυτών των στοιχείων είναι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και γνωρίζουμε ήδη ότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έτσι κι αλλιώς χειραγωγούν και καθοδηγούν τους πολίτες με τρόπο ώστε να τους αποπροσανατολίζουν, να μην ασχολούνται με τα ουσιαστικά προβλήματα της καθημερινότητας, με την ουσιαστική πολιτική δραστηριότητα των πολιτικών, αλλά με πράγματα που αφορούν, που οδηγούν στην σκανδαλωτηρία, με συγχωρείτε.
Επομένως, και οι ίδιοι πολίτες τελικά ξεπερνούν το φάσμα των δικαιωμάτων τους. Και οδηγούμαστε σε μια συντοσία που τον ασχολούμαστε όχι με την ουσιαστική πολιτική ζωή της χώρας, αλλά με το να πηγαίνουμε πίσω από την ουσιαστική πολιτική σκηνή και να ασχολούμαστε με πράγματα που τελικά δεν οδηγούν ούτε στο καλό της κοινωνίας, αλλά ούτε στο καλό του κάθε πολίτη ξεχωριστά. Ευχαριστούμε πολύ.